θέλω να κάψω την πουστιά. Σαν φωτιά θέλω και στη βουλή να ανάψω πυρκαγιά. Σαν φωτιά είναι τα προβλήματα που πάντα καίνε. Φωτιά να κάψω τους πολυλογάδες που συνέχεια λένε. Να τους λύσω με βενζίνη. Κι όταν ρίξω ένα σπίρτο όρθιο τίποτα μη μείνει. Σαν φωτιά είναι κάθε νύχτα με τους φίλους μα και σαν φωτιά θα γίνω να τους καίω τα μυαλά. Τη φωτιά που έχει ο άνθρωπος ανακαλύψει είμαι και εγώ. Φωτιά που με τίποτα δεν θα σβήσει. Προσπάθησα άμα θες λίγο νερό να ρίξεις. Μα το μόνο που θα κάνεις είναι το λάκκο να σου ανοίξεις. Είμαι φωτιά που θα κάψει φίλε κάθε λάμο. Για φωτιά να κάψω θέλω όλα τα καρφιά. Και μη μου πεις πως μαλακίες λέω. Είμαι ήρεμη φωτιά όμως αν θέλω μάγκα καταγγέω. Είναι φωτιά, σαν φωτιά που καταπίνει στη μιλιά. Δεν σ' αφήνει να ξεφύγεις έτσι απλά. Η φωτιά που έχω μέσα μου και καίει. Κι άμα δω κάποια φωτιά θα είμαι σίγουρος ποιος φταίει. Εσύ φταίς και δεν ξέρεις, δεν είμαστε μαγκά παιδιά του χθες. Είμαστε πιο καυτοί κι απ' τις δικές σου τις καυτές. Μαγκά, κάπας, η πάντα αράζουν στην καβάτσα. Οκ, περιμένεις που καίνε τα βράδια πάντα. Κάνες την πάντα, είναι σαν στριμμένο κάρο που το ανάβω χωρίς αναπήραγω να πάρω. Με τη φωτιά που βγάζω απ' τα πνευμόνια μου ραπάρω. Και κλαίγοντας αφήνω με δάκρυα σε στουκάρω. Στέλνοντας σε πρώτη πίση απευθείας προς το χάρε. Εδώ σ' αφήνω να καείς και να λιώσεις. Όταν τη φλόγα μάγκα από το στόμα μου με γόητρο θα νιώσεις. Κοιτάω το ρολόι, είναι 4 και 20. Το καταλαβαίνεις ή δίνω λάθος εντύπωση. Τύπωση, τύπησα όλοι μαζεμένοι γύρω από τη φωτιά και η φωτιά να σας ζεσταίνει. Φωτιά εδώ και πάλι, φωτιά μέσα στο σίδερο ζεσταίνει. Την πρέζα μες στο κουτάλι, τρέμοντας ο δαίμονας μπαίνει μέσα στο κρανίο μας. Και σπίθα να πίθα να ανάψει το μνημείο μας. Τα δυνατό σημείο μας θέλει να μάθημα. Τι να μάθει το παιδί από ένα μόνο μάθημα. Θα του βγει σε πάθημα, είναι στάση μα αντιστάση. Τα πράγματα είναι στάσιμα στην κλάση μας. Από το διάστημα εμείς πάντα φωτιά κι όχι μες στη λάσπη. Για πρώτη φορά θα δεις τον κρέτο πριν τη λάμψη. Άρρωστο, άναστο, πάνω στο θέμα η φωτιά μας ρε. Κοίτα πως θα κάψει το δέρμα. Κάματα, η φωτιά μας προκαλεί εγκάματα. Όσο το αλκοόλ θα ρέει θα κάνουμε θαύματα και σάματα σε πράγματα. Αφήνουμε τραύματα κι άμα δεν γουστάρεις ξεκινά τα ψυχοφάρμακα.